Το ένατο μάθημα του σεμινάριου ανδρών γυναικών και θα κάνουμε σήμερα μία άσκηση με αυτό που ονομάζουμε το καθρέφτισμα. Δηλαδή θα συζητήσουμε το γεγονός ότι πολλές φορές η συμπεριφορά του άλλου ανθρώπου καθρεφτίζει κάτι που υπάρχει μέσα μας. Σκεφτόμενοι τον νόμο ότι η ζωή γενικά καθρεφτίζει σε εμάς το εσωτερικό μας κόσμο. Αυτό δεν ισχύει μόνο για τον σύντροφο, αλλά ισχύει για το παιδί και για το γονιό, για τα αδέλφια, για τους φίλους και για τους άγνωστους. Ότι η ζωή μέσα από τους ανθρώπους καθρεφτίζει σε εμάς κομμάτια του εαυτού μας. Για ποιο λόγο? Για να μπορούμε να δούμε αυτά τα κομμάτια, να υπερβαίνουμε αυτά τα κομμάτια και να προχωρήσουμε στην εξέλιξή μας. Δεν είναι κάποια μορφή τιμωρίας ή κάτι άδικο, είναι απλώς για να μπορώ να ερευνήσω τον εαυτό μου, να καταλάβω τι είναι αυτό που κάνω εγώ, που με κάποιο τρόπο οθεί τον άνθρωπο αυτό ή δίνει την ευκαιρία στον άλλο άνθρωπο ή επιτρέπει τον άλλο άνθρωπο ή έλκει από τον άλλο άνθρωπο μία συγκεκριμένη συμπεριφορά που εγώ βρίσκω δυσάρεστη. Ότι για να κάνουμε αυτή την συζήτηση θα ήθελα πρώτο να επιλέξετε μία συμπεριφορά ενός ανθρώπου που για εσάς είναι δυσάρεστη. Τώρα είναι το σεμινάριο για σχέσεις ανδρών γυναικών. Αν θέλετε να επιλέξετε κάποια συντροφική σχέση μπορείτε, ή μπορείτε να επιλέξετε, αν δεν έχετε κάτι σημαντικό εκεί, οποιοδήποτε άνθρωπο. Ότι πάρετε ένα λεπτό, κοιτάξτε η σελίδα 29 στα χαρτιά σας. Και στην σελίδα αυτή βλέπετε, λέει, το καθρέφτισμα μέσα στις σχέσεις μας. Από πάνω θα ήθελα να επιλέξετε την συγκεκριμένη συμπεριφορά του ανθρώπου που σας ενοχλεί. Σκεφτείτε έναν άνθρωπο, τι κάνει, λέει ψέματα, κριτικάρει, κάνει επιθετική, έχει μια επιθετική συμπεριφορά, είναι ανεύθυνος, είναι ασυνεπής, δεν τηρεί το λόγο του, είναι απόμακρος, παίζει τον τρομοκράτη. Ποια συμπεριφορά σας ενοχλεί στον άνθρωπο αυτό? Ότι πρέπει να έχετε στο νου σας ένα συγκεκριμένο άνθρωπο και μία συγκεκριμένη συμπεριφορά του ανθρώπου αυτού που σας ενοχλεί. Εντάξει. Okay. Όλοι έχετε επιλέξει κάτι? Πόσοι έχετε επιλέξει την συμπεριφορά που λέγεται κριτική εκ μέρους του άλλου? Okay. Πόσοι έχετε επιλέξει την συμπεριφορά που λέγεται επιθετικότητα εκ μέρους του άλλου? Okay. Το ψέμα, η ασυνέπεια, πρέπει να επιλέξετε μία συμπεριφορά. Άλλες συμπεριφορές που επιλέγετε? Ο εκνευρισμός του άλλου, ότι έχει ένταση. Χειριστικότητα. Okay. Χειριστικότητα. Βέβαια αυτό είναι με κάποιο τρόπο μία ερμηνεία. Δίνει την ερμηνεία ότι κάνει αυτό για να σε χειρίζεται. Mm-hmm. Τι είναι αυτό που κάνει που εσύ ερμηνεύεις σαν επιθυμία να σε χειρίζεται? Τι κάνει? Σε απειλή, εκβιασμό? Πρέπει να σκεφτείς την συγκεκριμένη συμπεριφορά. Και προσέξτε τη διαφορά μεταξύ συμπεριφορά και ερμηνεία. Δηλαδή μπορεί κάποιος να μου δίνει συμβουλές και εγώ να νομίζω ότι μου δίνει συμβουλές επειδή με απορρίπτει και με κριτικάρει και να βάλω σαν συμπεριφορά απόρρεψη, η κριτική.
αλλά αυτό είναι μια ερμηνεία που δίνω στην συμπεριφορά του άλλου, που είναι να μου δώσει συμπεριφορές. Μπορεί να μην μας κριτικάρει καθόλου, ούτε να μας απορρίπτει. Μπορεί να έχει ανάγκη να δώσει συμβουλές, ή μπορεί από αγάπη να θέλει να μας δώσει συμβουλές. Ότι εμείς ερμηνεύουμε την συμπεριφορά, ή μπορεί να ερμηνεύουμε μια συμπεριφορά όπου ο άλλος δεν μας προσέχει, σαν ότι δεν με αγαπάει, και να βάλω έλλειψη αγάπης ή σεβασμού. Αλλά αυτό είναι μια ερμηνεία που δίνω στην συμπεριφορά, που είναι ότι είναι απόμακρος ή δεν με προσέχει. Ότι πρέπει να είναι μια συγκεκριμένη συμπεριφορά, όχι μια ερμηνεία για την συμπεριφορά που κάνω εγώ. Εντάξει. Okay. Όλοι έχετε τώρα έναν άνθρωπο και μια συμπεριφορά. Η αδιαφορία είναι μία συμπεριφορά. Κάτι κάνει ο άλλος που εσύ ερμηνεύεις σαν αδιαφορία. Μπορεί να είναι μπλοκαρισμένος, μπορεί να είναι φοβισμένος, μπορεί να έχει αυτοαπόρρεψη. Μπορεί να υπάρχουν πολλές εξηγήσεις για το γεγονός ότι δεν λειτουργεί με τρόπο για να νιώθουμε εμείς ότι ενδιαφέρεται. Κατάλαβες, πρέπει να δεις τη συγκεκριμένη πράξη ή συμπεριφορά που ερμηνεύω εγώ σαν δεν ενδιαφέρεται. Μπορεί να έχει ένα πρόβλημα φόβου του χαμού της ελευθερίας και να προσπαθεί να προστατεύει την ελευθερία. Δεν είναι ότι δεν ενδιαφέρεται. Είναι μπλοκαρισμένος από το φόβο του να χάσει την ελευθερία του. Είναι άλλο πράγμα που να το ερμηνεύσουμε αλλιώς. Ότι δεν κάνει αυτό που ζητώ είναι η συμπεριφορά. Ή δεν κάνει αυτό που συμφωνήσαμε, είναι η συμπεριφορά. Άλλο η ερμηνεία που δίνω σε αυτή την συμπεριφορά. Εντάξει, το κατάλαβα. Ναι. Okay. Προχωράμε τότε. Ας κοιτάξουμε την ανάλυση που θα κάνουμε και θα σας κάνω μία χαλάρωση σε λίγο, και μέσα στην χαλάρωση αυτή θα σας ρωτήσω όλες αυτές τις ερωτήσεις. Δηλαδή θα φέρετε στο νου σας τον άνθρωπο και την συμπεριφορά του και θα προσπαθήσετε νόηρα να απαντήσετε αυτές τις ερωτήσεις. Η πρώτη ερώτηση. Τα συναισθήματα που νιώθω όταν ο άλλος συμπεριφέρεται έτσι, ή όταν σκέφτομαι ότι συμπεριφέρεται έτσι, τι συναισθήματα έχω? Αδικία, θυμό, φόβο, ενοχή, απόρρεψη. Τι νιώθω? Τα συναισθήματα που έχω είναι ένα κλειδί σχετικά με τις πεπαιθήσεις που υπάρχουν μέσα μας. Το γεγονός ότι αυτή η συμπεριφορά μας ενοχλεί σημαίνει ότι αυτή η συμπεριφορά κινητοποιεί, ενεργοποιεί πεπαιθήσεις μέσα μου που με απομακρύνουν από την αλήθεια. Γιατί αν μπορούσα να θυμάμαι την αλήθεια αυτή τη συγκεκριμένη ώρα, σχετικά με τι είμαι πραγματικά σαν έκφραση του Θείου, σχετικά με τι είναι ο άλλος και σχετικά με τους νόμους του σύμπαντος, δεν θα έχω πρόβλημα. Καταλαβαίνετε, τότε κινητοποιούνται κάποιοι προγραμματισμοί αυτή την ώρα. Θέλουμε να βρούμε αυτούς τους προγραμματισμούς, γιατί η ευτυχία μας δεν μειώνεται από την συμπεριφορά του άλλου, η ευτυχία μας μειώνεται από τους προγραμματισμούς μας. Και αν θέλουμε να βρούμε ευτυχία, το πρώτο κλειδί είναι να αλλάξουμε τους προγραμματισμούς. Αυτό δεν μας εμποδίζει να ζητήσουμε άλλη συμπεριφορά από τον άλλον. Αλλά αν απλώς γίνεται μια εξωτερική αλλαγή και ο άλλος αλλάζει συμπεριφορά και εγώ δεν έχω απελευθερωθεί από αυτή την πεποίθηση ή αυτός ο προγραμματισμός ότι δεν αξίζω όταν κάτι τέτοιο συμβαίνει ή δεν είμαι ασφαλής όταν συμβαίνει αυτό, τότε δεν θα έχω προχωρήσει πνευματικά, απλώς το πρόβλημα θα έχει λυθεί εξωτερικά. Τώρα, σε μερικές περιπτώσεις, μπορεί το μάθημά μου να έχω το κουράγιο, την αυτοπεποίθηση, την αυτοπαραδοχή, να μιλήσω με τον άλλον, και άρα μία από τις πεπιθήσεις που χρειάζομαι να αλλάξω είναι οι πεπιθήσεις που με κάνουν να φοβάμαι να αντιμετωπίζω τον άλλον. Τότε έχουμε, αν θέλετε, δύο συστήματα πεπιθήσεων εδώ.
οι πεπιθήσεις που με εμποδίζουν να διαπραγματεύομαι πιο δυναμικά και αποφασιστικά για μια συμπεριφορά που αξίζω και θέλω. Και δεύτερο, οι πεπιθήσεις που με κάνουν να μην μπορώ να είμαι καλά μέσα μου όταν αντιμετωπίζω αυτή την συμπεριφορά. Πάντα το δεύτερο χρειάζεται, πάντα χρειάζομαι να μπορώ να είμαι ήρεμος και καλά ανεξάρτητα από τη συμπεριφορά του άλλου. Αλλά θα υπάρχουν φορές που το μάθημά μου επίσης είναι να απελευθερωθώ από οποιοδήποτε φόβο αντιμετώπισης και πιο σταθερή, αν θέλετε, διαπραγμάτευση για αυτό που θέλω. Δεύτερη ερώτηση. Νιώθω έτσι επειδή έχω τις ακόλουθες πεπιθήσεις και προγραμματισμούς. Οπότε το πρώτο είναι ότι ψάχνομαι για τα συναισθήματα και δεύτερο ψάχνομαι για τις πεπιθήσεις. Αυτό είναι κλασική ανάλυση από το πρώτο χρόνο της αυτογνωσίας. Τι νιώθω και τι πιστεύω που με κάνει να νιώθω έτσι όταν συμπεριφέρεται ο άλλος έτσι ή όταν σκέφτομαι ότι συμπεριφέρεται έτσι. Τώρα για το καθρέφτισμα. Από κάτω έχουμε γράψει περίπου 15 διάφορες στοιχεία που μπορεί να υπάρχουν μέσα μας που λειτουργούν σαν πομπή, αν θέλετε, που εκπέμπουν δονήσεις ή σιωπηλά ασύρματα, αν θέλετε, μηνύματα στους ανθρώπους γύρω μας και με κάποιο τρόπο ενεργοποιεί όψεις του εαυτού τους με ένα μηχανισμό που λέγεται συμπαθητική δόνηση και αυτοί συμπεριφέρονται προς εμάς καθρεφτίζοντας σε εμάς αυτά τα στοιχεία που υπάρχει μέσα μας. Και είναι ο ίδιος νόμος που κάνει αυτό να μας ενοχλεί. Είναι με συμπαθητική δόνηση που ενοχλούμε από την συμπεριφορά του άλλου. Τι σημαίνει η συμπαθητική δόνηση? Είναι ένας κανόνας της φυσικής αλλά και της μουσικής που σημαίνει ότι αν έχουμε εδώ μία κιθάρα και εδώ μία άλλη κιθάρα και χτυπάω μία κορδί εδώ, θα ενεργοποιηθεί στην δεύτερη κιθάρα μόνο μία κορδί που είναι ρυθμισμένη στην ίδια ακριβώς συχνότητα με την κορδί από εδώ. Αν η συχνότητα είναι η ίδια, θα αρχίσει να κινείται η άλλη κορδί. Είναι ο ίδιος νόμος που κάνει το στρατό να χαλάνε το ρυθμό τους όταν προσπερνάνε από μία γέφυρα, ώστε να μην σπάσει όλη την γέφυρα. Είναι ο ίδιος κανόνας που επιτρέπει κάποιος με βιολί να σπάσει ένα κρύσταλλο. Δηλαδή ενοχλούμε μόνο επειδή υπάρχει ακόμα μέσα μου κάτι που κινητοποιείται από την συμπεριφορά του άλλου. Και μόνο και μόνο που υπάρχει αυτό το κομμάτι του εαυτού μου, αρκεί αυτό να έλκει επαναλημμένα αυτή την συμπεριφορά. Δηλαδή αν εγώ εύκολο νιώθω αδικημένος ή εύκολο νιώθω απόρρεψη, επαναλημμένα θα έλκω συμπεριφορές από τους ανθρώπους γύρω μου που θα αντιστοιχούν σε αυτό και που θα ερμηνεύσω με τον τρόπο αυτό. Και αυτό λειτουργεί με δύο τρόπους. Όντως το έλκω, και ο άσκορ μπορεί να ρωτάει τον εαυτό του γιατί συμπεριφέρομαι στον άνθρωπο αυτό με αυτόν τον τρόπο. Γιατί μου βγάζει το κακό αυτό μου. Αλλά με κάποιο τρόπο απλώς ενεργοποιείται από αυτό το κομμάτι του αυτού μου που φοβάται την απόρρευση ή φοβάται την επιθετικότητα και συνέχεια βρίσκω μπροστά μου απόρριψη και επιθετικότητα. Και ο δεύτερος τρόπος που δημιουργεί την πραγματικότητά μας είναι ότι το βλέπουμε εκεί που δεν υπάρχει. Ή αν υπάρχει 10% το βλέπουμε 100%. Αν ο άλλος είναι λίγο ενοχλημένος τον βλέπουμε οργισμένος μαζί μας. Αν ο άλλος έχει ένα μικρό πρόβλημα το βλέπουμε σαν τεράστιο πρόβλημα. Το μεγενθύνουμε μέσα στο νου μας. Τότε ο νόμος του καθρεφτίσματος ή της συμπαθητικής δόνησης είναι πάρα πολύ σημαντικό νόμος στο σύμπαν, γιατί είναι ο νόμος που διευκολύνει την εξέλιξή μας. Επειδή δυσκολευόμαστε να βλέπουμε τον εαυτό μας, μας έλκει συμπεριφορές και γεγονότα από το περιβάλλον που μας αναγκάζουν να δω
τι συμβαίνει εδώ, γιατί συνέχεια βρίσκομαι μπροστά σε ανθρώπους χωρίς συνέπεια, γιατί συνέχεια βρίσκομαι μπροστά σε επιθετικούς ανθρώπους, γιατί οι άνθρωποι δεν τηρούν το λόγο μαζί μου. Δηλαδή ποιος είναι ο κοινό στοιχείο σε όλα αυτά με αυτά τα 10 άτομα? Εγώ είμαι το κοινό στοιχείο. Άρα κάτι υπάρχει μέσα μου που λειτουργεί με συμπαθητική δόνηση και έλκει αυτές τις συμπεριφορές και επιτρέπει αυτές τις συμπεριφορές να μας ενοχλήσουν. Και η εργασία που θα κάναμε σήμερα είναι να προσπαθήσουμε να δούμε τα κομμάτια του αυτού μας που μπορεί να καθρεφτίζουν. Το πρώτο είναι το αριθμό 3 εδώ, που είναι το πρώτο στο θέμα του καθρεφτίσματος. Έχω συμπεριφερθεί ποτέ προς αυτόν ή γενικά προς άλλους όπως αυτός? Πιθανόν θα βρούμε ότι έχουμε συμπεριφερθεί έτσι ή συμπεριφερόμαστε έτσι, είτε προς τον ίδιο άνθρωπο είτε προς άλλους ανθρώπους, είτε στο παρελθόν ή στο παρόν. Τότε το πρώτο πράγμα που μπορεί να καθρεφτήσει ο άλλος είναι δική μας συμπεριφορά. Δεύτερο, το νούμερο 4. Τι φοβάμαι εδώ και γιατί το φοβάμαι αυτό που φοβάμαι? Ότι ο δεύτερο, αν θέλετε, μεγάλο πομπό που έλκει στην ζωή μας είναι ο φόβος. Φοβάμαι την επιθετικότητα, θα τη βρω συνέχεια μπροστά μου. Φοβάμαι την απόρριψη, θα τη βρω. Φοβάμαι το ψέμα, θα το βρω μπροστά μου. Ότι αυτά τα δύο, αν θέλετε, ότι συμπεριφέρομαι έτσι εγώ και φοβάμαι γιατί νιώθω ότι κινδυνεύω από αυτή τη συμπεριφορά, γιατί κινδυνεύει η ασφάλεια μου ή η αξία μου ή κινδυνεύει η ελευθερία μου, αν θέλετε είναι αιτία για 90% από το καθρέφτισμα. Δηλαδή αν ρωτάμε μόνο αυτές τις δύο ερωτήσεις, μήπως το κάνω και εγώ, μήπως το έκανα εγώ, μήπως το κάνω κάπου αλλού και τι φοβάμαι εδώ, μήπως νιώθω φόβο για την συμπεριφορά, μήπως κινητοποιεί κάποιο φόβο για την ελευθερία μου ή την ασφάλεια μου, την αξία μου, πολύ πιθανό θα βρούμε ότι αυτά τα πρώτα δύο ισχύουν στις περιπτώσεις που στην συμπεριφορά που με ενοχλεί. Τρίτο, το αριθμό 5. Υπάρχει κάποιο μέρος του εαυτού μου που περιμένει να μου συμπεριφέρονται έτσι, μήπως προσδοκώ, όχι με την θετική έννοια, αλλά περιμένω μία τέτοια συμπεριφορά που πιστεύει ότι έτσι θα είναι. Δηλαδή, μήπως έχω προγραμματιστεί, ίσως από τα παιδικά μου χρόνια, δεν θα με σέβονται οι άλλοι, δεν θα τηρήσουν το λόγο τους, πάντα θα με κριτικάρουν, πάντα θα με απορρίπτουν. Δηλαδή αν έχω προγραμματιστεί είτε από τα παιδικά μου χρόνια είτε σε σχέση με τον συγκεκριμένο άνθρωπο ή σε σχέση με τους άντρες ή σε σχέση με τις γυναίκες ή με τον σύντροφο και εγώ περιμένω πια, είμαι προγραμματισμένος ότι έτσι θα είναι, ο άλλος θα καθρεφτίζει αυτή την εικόνα που έχω, αυτό το προγραμματισμό ότι έτσι θα είναι. 6. Μήπως πιστεύω ότι τελικά αξίζω μια τέτοια συμπεριφορά. Τώρα αυτό αν υπάρχει πιθανό να είναι στο υποσυνείδητο. Αν υπάρχει ένας νόμος για το εσωτερικό παιδί, αν δεν πήραμε κάτι σαν παιδιά, σαν αγάπη, εμπιστοσύνη, αποδοχή, στοργή, ένα πολύ λογικό συμπέρασμα για το παιδί είναι ότι δεν το αξίζω. Δεν μπορώ να σκεφτώ ότι οι γονείς έχουν προβλήματα ή ελαττώματα. Το λογικό συμπέρασμα του εσωτερικού παιδιού είναι ότι δεν το είχα, δεν το άξιζα. Τότε αυτό, αν το φέρω μαζί μου μέσα στην ζωή, μπορεί υποσυνείδητα να έχω προγραμματιστεί ότι δεν αξίζω το σεβασμό ή την αγάπη ή την συνέπεια ή οτιδήποτε άλλο. 5. Το είπαμε. 7. Υπάρχει κάποιο μέρος του εαυτού μου που νιώθει ή συμπεριφέρεται προς εμένα όπως αυτός. Αυτό συμβαίνει αρκετά συχνά. Λέω ότι ο άλλος δεν με δέχεται, αλλά με δέχομαι.
Δηλαδή, το έχω δει επανειλημμένα στην ζωή, ότι άνθρωποι παραπονιούνται για τη μη αποδοχή ή κριτική των άλλων, όταν όλη την ημέρα δεν κάνουν τίποτα άλλο παρά να κριτικάρουν τον εαυτό τους μέσα στο μυαλό τους. Ότι πάρα πολύ συχνά ο άλλος καθρεφτίζει σε εμάς την ίδια την συμπεριφορά που έχουμε εμείς προς τον ίδιο τον εαυτό μας. Έλλειψη εμπιστοσύνης, αυτοαπόρρευσης, κριτική προς τον εαυτό μας. Και θυμώνομαι πάρα πολύ με τον άλλο το τον κάνει, αλλά δεν κάνει τίποτα άλλο παρά να καθρεφτίζει σε εμάς την αμφιβολία που έχουμε εμείς οι ίδιοι για τον εαυτό μας. Ότι κοιτάξτε και αυτό το καθρεφτίσμα. Αν εγώ, γιατί κοιτάξτε, υπάρχει μία λαθασμένη ερμηνεία του νόμου του κάρμα, ειδικά σε πνευματικούς κύκλους, ότι και κάποιος παίρνει την θέση, α, είναι το κάρμα μου να δεκτώ την δυστυχία του να ζω με αυτή την άδικη συμπεριφορά. Είναι το κάρμα μου και απλώς το υποστώ. Για μένα δεν υπάρχει καμία εξέλιξη μέσα από αυτό. Απολύτως καμία εξέλιξη. Να υποστώ κάτι και να μην μάθω μέσα από αυτό και να μην μεταμορφώναμε μέσα από αυτό δεν έχει απολύτως καμία αξία. Δεν πιστεύω σε αυτή την παλιά σκεπτομορφή του χρέους, ότι ξεχρεώνουμε. Καταλαβαίνετε. Πρέπει να μάθω από αυτό. Αυτό συμβαίνει όχι για να ξεχρεώνουμε. Δεν έχει κανένα νόημα αυτό. Γίνεται για να μάθω κάτι. Τότε αν ο άλλος μου συμπεριφέρεται με τον τρόπο αυτό επειδή εγώ δεν αγαπάω αρκετά τον εαυτό μου και δεν συμπεριφέρομαι αρκετά καλά στον εαυτό μου, τότε όσο δέχομαι αυτή την συμπεριφορά δεν θα εξελίσσομαι. Χρειάζομαι να αλλάξω την συμπεριφορά προς τον εαυτό μου, τον τρόπο με τον οποίο συμπεριφέρομαι προς εμένα, για να μπορεί να έλκω μια άλλη συμπεριφορά. Δεν είναι κάτι που απλώς θα το υποστώ και θα αγκιάσω. Χρειάζομαι να πάρω το κέρδος, να μάθω τι κάνω, τι γίνεται εδώ που έλκω αυτή τη συμπεριφορά. 8. Υπάρχει κάποιο μέρος του εαυτού μου που θα ήθελα να συμπεριφέρεται κατά καιρούς σαν τον άλλον. Τώρα αυτό είναι λίγο, ίσως λιγότερο συχνά, αλλά καμία φορά μας ενοχλεί η συμπεριφορά ενός άλλου ανθρώπου, επειδή μία εκδοχή, υπάρχουν διάφορες εκδοχές, αλλά μία εκδοχή είναι ότι εγώ καταπιέζω τον εαυτό μου συνέχεια να είμαι απόλυτα συνεπής και στηρούμε ευτυχία και στηρούμε απολαύσεις και θέλω οπωσδήποτε να είμαι εντάξει πάντα και ο άλλος δεν κάνει αυτό και γίνομαι έξω φρενών με τον άλλον, όχι επειδή χάνω κάτι ιδιαίτερο, αλλά επειδή δεν καταπιέζει τον εαυτό του και κρυφά τον ζηλεύω. Κρυφά θα ήθελα εγώ να μπορέσω να μην με ενδιαφέρει κάτι και να μην είμαι συνεπής. Δηλαδή, αν υπάρχει ένα μέρος του εαυτού μου που κρυφά, καμία φορά θα ήθελα να μπορεί να λειτουργήσει όπως ο άλλος. Μπορεί να μην υπάρχει, είναι πιο σπάνιο αυτό, αλλά υπάρχει και αυτό σαν καθρέφτισμα. 9. Η συμπεριφορά αυτή μου θυμίζει τίποτα που έχω συναντήσει σαν παιδί. Σχεδόν πάντα θα ισχύει αυτό. Και αν ισχύει, τότε θα πρέπει να δουλέψουμε με τα παιδικά βιώματα, ειδικά με το EFT και το TAT, να απελευθερωθούμε, ώστε να μην συνεχίζουμε σήμερα να έλκουμε τις ίδιες συμπεριφορές που είχαμε σαν παιδιά. Δεν το χρειαζόμαστε. 10. Μήπως παίζω κάποιο ρόλο που έλκει αυτή την συμπεριφορά από τον άλλον. Δηλαδή, αν εγώ παίζω το θύμα, τότε βάζω τον άλλον στο ρόλο του θήτη. Αν παίζω το παιδί, βάζω τον άλλον στο ρόλο του γονιού. Αν παίζω το γονιό, ο άλλος ανταποκρίνεται με το ρόλο του παιδιού. Αν παίζω τον υπερεπεύθυνο, ο άλλος γίνεται ανεύθυνος. Αν είμαι ανεύθυνος, δίνει το δικαίωμα στον άλλο να παίζει τον ανακριτή μαζί μου. Καταλαβαίνετε, τότε ρωτάω, παίζω κάποιο ρόλο εδώ που διευκολύνει τον άλλον ή που οδηγεί τον άλλον να συμπεριφέρεται με τον τρόπο αυτό.
Και αν η απάντηση είναι ναι, θα θέλω να απελευθερωθώ από το ρόλο αυτό και να έλκω μια άλλη συμπεριφορά από τον άλλο. Ποιες είναι οι ανάγκες ή οι προσκολήσεις μου εδώ? Τώρα, στην πορεία της πνευματικής εξέλιξης έρχονται οι στιγμές στην ζωή μας που είναι η ώρα να ξεπεράσουμε μία εξάρτηση, μία προσκόλληση. Και αυτή η προσκόλληση θα έχει κάποια σχέση με την αξία μας ή με την ασφάλεια μας ή με την ελευθερία μας. Αν εγώ έχω μία προσκόλληση, είναι πολύ φυσικό η ζωή να με βοηθάει στην εξέλιξή μου μέσα από τον άνθρωπο αυτό, ο οποίος θα με δυσκολεύει να ικανοποιήσω την προσκόλλησή μου. Έλα, δίνεται την ευκαιρία σε μένα αυτή τη στιγμή μέσα από την συμπεριφορά του άλλου που δεν με βολεύει και δεν με βοηθάει να ικανοποιήσω την προσκόλλησή μου, γίνεται τώρα αφορμή και ευκαιρία να απελευθερωθώ από την προσκόλληση. Και ο άλλος είναι, με βοηθάει με το να μην ανταποκριθεί στην ανάγκη μου ή στην προσκόλλησή μου αυτή τη στιγμή. Τουλάχιστον να μπορώ να αναβαθμίσω την προσκόλληση σε προτίμηση. Αν αυτό δεν ισχύει πάντα, αλλά πολλές φορές ισχύει ότι το μάθημά μου είναι να απελευθερωθώ από κάποια προσκόλληση. Να μπορώ να είμαι καλά, να νιώθω την αξία μου, την ασφάλεια μου, την ελευθερία μου, ακόμα όταν ο άλλος συμπεριφέρεται έτσι. Το ίδιο ισχύει για το 12. Τι θα χάσω αν δεν έχω την συμπεριφορά που θέλω? Πάλι είναι θέμα προσκόλλησης. 13. Έχω ενοχές εδώ? Καθρεφτίζονται οι φόβοι μας και καθρεφτίζονται οι ενοχές μας. Ότι αν έχω ενοχές μέσα μου, οι άλλοι άνθρωποι θα συμπεριφέρονται με τρόπο που ενεργοποιούν αυτές τις ενοχές και αν το μάθουν, θα το αξιοποιήσω κιόλα, αν όχι συνειδητά ή υποσυνείδητα, τα παιδιά είναι τέλεια σε αυτό και ο σύντροφος και ο γονιός, όλοι που είναι κοντά μας ξέρουν πώς θα μας εκβιάζουν συναισθηματικά μέσα από το συνέστημα της ενοχής, είτε συνειδητά είτε υποσυνείδητα, και εμείς επιτρέπουμε όλο αυτό επειδή ακόμα υπάρχουν αυτές οι ενοχές. Αν είναι αυτό, καθρεφτίζονται οι ενοχές μου και νιώθω άσχημα επειδή αυτό που κάνει ο άλλος ξυπνάει τις ενοχές μου, τότε το μάθημά μου είναι να απελευθερωθώ από την ενοχή. Ένα κλασικό παράδειγμα θα είναι ένας γονιός που για κάποιο λόγο έχει την αμφιβολία αν έχει μεγαλώσει το παιδί του σωστά. Και αν ο γονιός κάποια στιγμή έμενε μόνος του στο μεγάλωμα του παιδιού ή του λόγω διαζύγιο ή απώλεια του συντρόφου, νιώθει και διπλή ευθύνη. Και η διπλή ενοχή αν το παιδί δεν είναι τέλειο στα μάτια του. Τότε ο γονιός διαμορφώνει στο νου του κάποια προδιαγραφή που λέει ότι αν το παιδί μου είναι έτσι δεν είμαι ένοχος. Είμαι εντάξει σαν γονιό. Και αν το παιδί μου δεν είναι έτσι, αν έχει οποιοδήποτε πρόβλημα, άρα φταίω εγώ, άρα είμαι ένοχος. Και τι συμβαίνει σε αυτή την περίπτωση? Κάθε φορά που το παιδί εμφανίζει μία συμπεριφορά που δεν αρμόζει με αυτό που χρειάζεται ο γονιός ή να νιώθει ότι δεν είναι ένοχος και που είναι εντάξει, κινητοποιείται αυτό το πράγμα. Τι δημιουργεί? Δημιουργεί στο γονιό την ανάγκη να καταπιέζει το παιδί για να μπει στο καλούπι που χρειάζεται ο γονιός για να μην νιώθει την ενοχή, που είναι εν μέρος αγάπη, αλλά εν μέρος είναι ενοχή και όχι αγάπη. Η ανάγκη ο άλλος να είναι με κάποιο συγκεκριμένο τρόπο. Και θα έλκω συνέχεια αυτή την συμπεριφορά και δεν θα διορθωθεί μέχρι να απελευθερωθώ από την ψευδαίσθηση ότι φταίω εγώ. Έκανα ό,τι μπορούσα με την γνώση που είχα, με τους προγραμματισμούς που είχα. Η ψυχή αυτή έχει γεννηθεί με δικές της τάσεις ήδη την μέρα που γεννήθηκε και υπάρχουν τόσοι άλλοι παράγοντες εκτός από μένα. Άλλωστε, ό,τι έκανα, έκανα. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να ζητάω συγγνώμη αν νόμιζω ότι έκανα κάτι λάθος. Αλλά να συνέχεια να έχω ενοχή που θα έλκω αυτή τη συμπεριφορά από τον άλλον, που θα επιτρέψει μία εμπλοκή με τον άλλο άνθρωπο, με οποιοδήποτε άνθρωπο, όχι μόνο με το παιδί, δεν βοηθάει εμένα, δεν βοηθάει τον άλλο. Και γι' αυτό η προσπάθειά μου πολλές φορές να βοηθήσω τον άλλον
δεν μπορεί να πετύχει γιατί έχω διπλό κίνητρο. Θέλω να βοηθήσω τον άλλον, αλλά θέλω και να βοηθήσω τον εαυτό μου. Και αυτό ένας ψυχολόγος δεν θα αναλάβει το παιδί του ή τη γυναίκα του ή κάποιο μέλος της οικογένειας, γιατί θα υπάρχει αυτή την σύγκρουση, αν θέλετε, κινήτρων το να βοηθήσει τον άλλον. 14. Μήπως κρίνω εδώ ή κατακρίνω ή απορρίπτω. Okay. Έλκομαι αυτό που φοβόμαστε, έλκομαι αυτό που μας προκαλεί ανοχή και έλκομαι αυτό που κριτικάραμε. Θέλετε να βρείτε κάτι κάθε μέρα μπροστά σας, θα το κριτικάρετε. Ό,τι κριτικάρετε, ό,τι απορρίπτετε, θα το βρείτε κάθε μέρα. Μέχρι να φτάσω στο σημείο να μπορώ να πω υπάρχει και αυτό στο σύμπαν. Υπάρχει και αυτό στην ανθρώπινη φύση. Ποιος είμαι εγώ να το κριτικάρω? Να μην μου αρέσει, εντάξει. Να προτιμώ αλλιώς, εντάξει. Αλλά ποιος είμαι, ποιος με έβαλε δικαστής του σύμπαντος για να κριτικάρω? Δεν έχω ερωτώματα εγώ? Ότι ό,τι κριτικάρω και στον εαυτό μου και ό,τι κριτικάρω και στους άλλους, ό,τι απορρίπτω, θα το βρίσκω συνέχεια μπροστά μου, γιατί δεν βλέπω το θείο. Δεν μπορώ να δω την ομορφιά που υπάρχει πίσω από αυτό, αυτό το εξωτερικό. 15. Μήπως έχω εσωτερικές συγκρούσεις εδώ? Μήπως υπάρχει ένα μέρος του εαυτού μου που έχει αμφιβολίες για αυτό που κάνω ή που συμφωνεί με τον άλλον? Τη θυμώνομαι πάρα πολλές φορές με τον άλλον όταν μας λέει κάτι που ένα μέρος του εαυτού μας συμφωνεί μαζί του και δεν είμαστε σίγουροι. Δηλαδή, αν έρχεστε στην αρμονική ζωή και δεν είστε σίγουροι για αυτό που κάνετε και κάποιος σας κριτικάρει γι' αυτό, θα νιώθετε την ανάγκη να το υπερασπίσετε. Αν δεν έχετε καμία αμφιβολία για αυτό που κάνετε, δεν θα σας κάνει τίποτα. Εντάξει, εγώ πηγαίνω, μου αρέσει, δεν χρειάζεται να το δεχτείς, δεν χρειάζεται να το καταλάβεις. Δηλαδή, αναστατώνομαι όταν έχω αμφιβολίες. Όταν δεν έχω αμφιβολίες, δεν υπάρχει πρόβλημα. Τότε, οι άνθρωποι γύρω μας καθρεφτίζουν δικές μας εσωτερικές συγκρούσεις. Ο ένας μπορεί να κινητοποιήσει μία πλευρά από την σύγκρουση και ο άλλος την άλλη πλευρά της σύγκρουσης. Οπότε, να ψάξω, μήπως ενοχλούμαι από τον άλλον επειδή αυτό που κάνει κινητοποιεί μία σύγκρουση που έχω με τον ίδιο τον εαυτό μου ή μία αμφιβολία που έχω μέσα μου για κάτι που κάνω μέσα στην ζωή μου. Γιατί αν δεν έχω αμφιβολία, δεν θα έχω ιδιαίτερο πρόβλημα. 16. Μήπως υπάρχουν συναισθήματα ή ανάγκες που δεν έχω επικοινωνήσει αρκετά καθαρά στον άνθρωπο αυτό? Ότι καθρεφτίζεται επίσης η ανικανότητα της επικοινωνίας. Και αυτό είναι ένα μάθημα που καθρεφτίζεται. Δεν μπορώ να επικοινωνώ, δημιουργούνται παρεξηγήσεις. Δεν καταφέρνω να βάλω στο μυαλό του άλλου τι ακριβώς χρειάζομαι, επειδή φοβάμαι να ταπεινωθώ, φοβάμαι να δείξω αδυναμία, φοβάμαι την σύγκρουση, φοβάμαι την απόρριψη, φοβάμαι την μη ανταπόκριση από τον άλλον. Αυτό δημιουργεί μια πραγματικότητα. Όπως η επικοινωνία δημιουργεί μια πραγματικότητα, η έλλειψη επικοινωνίας δημιουργεί μια πραγματικότητα. Και όταν λέμε επικοινωνώ αποτελεσματικά, εννοούμε το εξής. Πρώτο, ότι επικοινωνώ, γιατί δεν το κρατάω σε σιωπή. Αλλά δεύτερο, το επικοινωνώ χωρίς κριτική, χωρίς επίθεση και χωρίς αρνητική ενέργεια. Γιατί από τη στιγμή που επικοινωνώ κάτι με αρνητική ενέργεια, ο άλλος δέχεται την ενέργεια και όχι το μήνυμα. Κλείνει το παράθυρο, πάβει να ακούει τίποτα και αμήνεται προς την επίθεση, την κριτική ή την απόρρεψη που ερμηνεύει ότι γίνεται. Τότε η επικοινωνία πρέπει να γίνει με το εγώ μήνυμα, ότι εξηγώ στον άλλον τι χρειάζομαι, γιατί το χρειάζομαι, πώς νιώθω όταν δεν παίρνω αυτό που χρειάζομαι, αλλά χωρίς κριτική και χωρίς απειλή. 17. Ποιο είναι το μάθημά μου εδώ?
Τώρα το μάθημά μου θα είναι κάποιο συνδυασμό από το προηγούμενο. Να απελευθερωθώ από αυτό το φόβο, από αυτή την ενοχή, από αυτό το ρόλο, από αυτή την προσκόλληση. Θα είναι κάποιο συνδυασμό. Ότι αυτά είναι αυτά που καθρεφτίζουν εδώ και αν θέλω κάτι άλλο στην ζωή μου, η ζωή μου δίνει αυτόν τον άνθρωπο να μου δείξει αυτά τα κομμάτια του αυτού μου για να μπορώ να προχωρήσω και να απελευθερωθώ. Τι χρειάζεται να αλλάξω, να βρω την ευτυχία μου εδώ. Τι χρειάζομαι να αλλάξω, χρειάζομαι να αλλάξω κάποιο ρόλο, χρειάζομαι να αλλάξω κάποια πεποίθηση. Τι χρειάζομαι να αλλάξω. 19. Τώρα φανταστείτε ότι ο άλλος αλλάζει τελείως και συμπεριφέρεται ακριβώς όπως θέλετε. Δεν υπάρχει πια αυτό το πρόβλημα στην ζωή σας, δεν θα σας αποσχολεί πια καθόλου. Έχετε ακριβώς αυτό που θέλετε από αυτόν. Πώς νιώθετε τώρα. Τώρα, η ερώτηση αυτή έχει δύο όψεις. Το πρώτο είναι αν μπορείτε να το φανταστείτε. Και το δεύτερο είναι αν μπορείτε να το φανταστείτε, πώς νιώθετε με αυτό. Μερικοί άνθρωποι δεν μπορούν καν να το φανταστούν. Δεν μπορώ να φανταστώ τον άνθρωπο αυτό να είναι όπως τον χρειάζομαι. Τον βλέπω πάντα με τον τρόπο αυτό που με ενοχλεί. Αυτό είναι μία σκεπτομορφή. Όπως ξέραμε, οι σκεπτομορφές μας δημιουργούν την πραγματικότητά μας. Και έλκουν, και αυτό είναι μία μεγάλη δόνηση που έλκει μία συμπεριφορά. Αν δεν μπορώ να φανταστώ μία σωστή συμπεριφορά από τον άλλο, μία συμπεριφορά που χρειάζομαι, δεν μπορεί να γίνει. Δεν μπορεί να γίνει αυτό που δεν μπορώ καν να φανταστώ ότι είναι δυνατόν να γίνει. Ότι είναι μια πολύ σημαντική ερώτηση, να μπορώ να το φανταστώ. Όχι με τη μορφή της μαύρο μαγείας ότι επιβάλλω απάνω του να μου κάνει τα χαρτήρια, αλλά με τη μορφή ότι μπορώ να το συλλάβω αυτό, ότι είναι δυνατόν να γίνει. Είναι και σε εξέλιξη αυτός, είμαι και σε εξέλιξη εγώ, γίνονται αλλαγές. Να αποκρυσταλώσω δηλαδή αυτή την παγιωμένη εικόνα που έχω για τον άλλο άνθρωπο. Δεν με βοηθάει, δεν τον βοηθάει. Το δεύτερο μέρος της ερώτησης είναι πώς νιώθω. Τώρα μερικές φορές θα νιώθουμε κάποιο κενό. Τώρα τι κάνω. Χωρίς βαρβάρους τι θα κάνουμε. Δηλαδή δεν θα είμαι πια το θύμα. Δεν θα έχω πια αυτό το πρόβλημα με τον οποίο έχω ταυτιστεί τόσο χρόνια. Δεν θα έχω δικαιολογία να μην είμαι καλά. Δεν θα έχω δικαιολογία να μην στενοχωριέμαι. Πράγματα που έχω συνηθίσει εδώ και χρόνια και μπορεί να νιώθω ένα κενό. Είναι σημαντικό να δω αν νιώθω ένα κενό. Αν νιώθω χαρά με την ιδέα του να μην έχω πια πρόβλημα ή αν νιώθω άβολα με την ιδέα του να μην έχω πια πρόβλημα. Γιατί δεν έχω κάνει κάποια επένδυση στο να έχω πρόβλημα, του να είμαι το θύμα, του να συγκρούμε. Υπάρχει ζωή, υπάρχει φασαρία, υπάρχει μελόδραμα, υπάρχει κάτι ενδιαφέρον γύρω από όλα αυτά. Τότε είναι μια σημαντική ερώτηση αυτή η τελευταία ερώτηση, γιατί αν προσπαθώ να αλλάξω όλα τα above, όλα τα πιο πάνω και νιώθω άβολα με το να είναι όλα μια χαρά, δεν θα γίνει τίποτα. Όσο είναι αυτή να κάνω, όσες ασκήσεις και θετική προβολή να κάνω, αν μέσα μου φοβάμαι να είναι όλα καλά, τότε δεν θα αλλάξει τίποτα, γιατί θα αντιστέκομαι. 20. Τελικά τι θα κάνω σε σχέση με το θέμα αυτό. Okay, τώρα θα σας οδηγήσω σε μια αρκετά μεγάλη χαλάρωση, όπου θα σας ρωτήσω όλα αυτές τις ερωτήσεις, έχοντας το νου σας, τον συγκεκριμένο άνθρωπο και την συγκεκριμένη συμπεριφορά. Πριν κάνουμε αυτή την άσκηση, μήπως θέλετε να ρωτήσετε κάτι ή να πείτε κάτι πριν προχωρήσουμε. Ναι. Ναι, και εγώ το έχω αισθανθεί και γενικά. Αλλά λέγοντας αυτό, μπορώ να πω ότι εμείς έχουμε και δεύτερο την πρόκληση σε
στην ζωή, εκτός από το να πληθωρηθούμε από το κομμάτι του αυτού μας που έλκει την συμπεριφορά από τον άλλον, έχουμε και εμείς την πρόκληση να απελευθερωθούμε από το κομμάτι του αυτού μας που ενεργοποιείται από τον άλλον και με την ελεύθερη βούληση να συμπεριφερόμαστε αλλιώς. Παρόλο που ο άλλος θέλει να τραβήξει το θυμό μας ή την απόρριψη, θέλει οπωσδήποτε να φτάσει στη σύγκρουση, ας πούμε, είναι μια πρόκληση για μας να μπορούμε να μην τσιμπάμε. Ναι, Ρούλα. Μία βασική ανάγκη πίσω από την κριτική είναι ότι αξίζω εγώ και δεν αξίζει ο άλλος. Δηλαδή ότι βρίσκω τους λόγους που ο άλλος δεν είναι εντάξει και άρα ή δεν αξίζουμε και οι δύο μας και τότε είμαι και καλά ή είμαι καλά εγώ και δεν είναι καλά. Αυτό είναι ένα βασικό. Ένα δεύτερο είναι ότι κριτικάρω πολύ τον αυτό μου και έχει γίνει μία συνήθεια. Και ένα τρίτο είναι ότι νομίζω ότι βοηθάω. Έχω προγραμματιστεί ότι βοηθάω τον κόσμο με τις συμβουλές μου και με την κριτική μου. Δηλαδή, πολλοί γονείς πιστεύουν αυτό, ότι θα βοηθήσω το παιδί μου στο σχολείο, στην ζωή του, με να κριτικάρω αυτό που κάνει λάθος. Όπως υπάρχει ο προγραμματισμός, ότι και αν τον τιμωρήσω και αν τον κάνω να πονέσει όταν κάνει κάτι λάθος, τον βοηθάω. Δηλαδή, υπάρχουν αυτές οι σκεπτομορφές. Παλιά οι δάσκαλοι ήταν βάρβαροι στο σχολείο, δεν ήταν. Ξύλο, άσχημο, ριζίλι το παιδί. Νομίζει ότι κάνει καλό. Είναι μια παλιά σκεπτομορφή. Που τώρα βέβαια καταλαβαίνουμε ότι είναι πολύ λάθος. Ναι. Ποια είναι τελικά η ανάγκη που κάνει κάποιον να τσιμπάει σε μια σύγκρουση? Αυτό που μας κάνει να τσιμπάμε είναι οι προγραμματισμοί μας γύρω από την αξία, ασφάλεια και ελευθερία μας. Δηλαδή νιώθουμε κίνδυνο αυτή τη στιγμή και τσιμπάμε. Αν θα μπορέσουμε να νιώθουμε ασφάλεια, να νιώθουμε μέσα μας σταθεροποιημένη την αξία, την ασφάλεια, την ελευθερία μας, θα μπορέσουμε να μην τσιμπάμε. Οπότε και η συμπεριφορά του άλλου αλλάζει αν βλέπετε... Πολύ πιθανόν. Και να μην αλλάζει σαν να μην το παίρνουμε χαμπάρι. Κάνει ό,τι κάνει. Μπορεί προσωρινά να γίνει πιο επιθετικός προσπαθώντας να έλκει την γνωστή συμπεριφορά του παρελθόντος, να μας δοκιμάσει. Όταν βλέπει ότι δεν συμπάμε και δεν γίνεται, θα ησυχάσει και θα βρούμε ένα άλλο τρόπο συνεννόησης και επικοινωνία. Γιατί νιώθω ότι αν κάποιος συμπάει, είναι σαν να του ρουφάει ενέργεια ο άλλος. Ναι, είναι τρόπος να σου πάρω ενέργεια. Αν μπορεί να σε κάνω να συγχύζεσαι και να εμπλέκεσαι μαζί μου σε μια μάχη κριτικής, είναι ένας τρόπος ενέργειας. Αλλά αυτό είναι δική μας δοκιμασία. Πόσο μπορούμε να διατηρούμε την ηρεμία μας, την ασφάλεια μας και να μην εμπλεκούμε σε αυτό. Ναι. Ναι, υπάρχει μια συγκεκριμένη συμπεριφορά. Ναι, σε όλες τις ασκήσεις, και σήμερα το έργο, και όλες. Δηλαδή, είναι αδύνατο να πω ότι αυτό που έκανε τον άνθρωπο. Μπορώ να πω ότι αυτό που έκανε τον ενόχλησε λίγο. Ναι. Αλλά δεν είναι αδυνατόν να συγκεντρωθώ. Κάποιο φόβο πρέπει να αναλύσω, αλλά τι μπορώ να κάνω τώρα. Μήπως μπορείς να επιλέγεις απλώς μια συμπεριφορά που δεν σου αρέσει. Δεν είναι, ναι. Να μην είναι συγκεκριμένος άνθρωπος, να είναι όταν οι άνθρωποι κάνουν αυτό. Κάνει αυτό προσωρινά, χωρίς πρόσωπο, όταν οι άνθρωποι λένε ψέματα ή οτιδήποτε. Άλλο πριν προχωρήσουμε. Ναι. Το παράδειγμα με τις χορδές ήταν πάρα πολύ κατανοητό. Υποτίθεται εγώ είμαι μια χορδή... Έχεις πολλές χορδές μέσα σου. Ναι, εντάξει, έχω μια συχνότητα. Έχεις πολλές συχνότητες. Αυτή είναι η συχνότητα που εκπέμπω, μπορεί όλος να την έχει. Ναι, και δεν θα τον επηρεάζει, δεν θα εμπλεκτείς με τον άνθρωπο, θα είστε διάφοροι μεταξύ σας. Και δεν θα... έτσι με αυτόν τον τρόπο εγώ νιώθω παντοδύναμη. Γιατί όταν δηλαδή καθρεφτίζει ο άλλος αυτό που εγώ έχω, μπορώ συνέχεια να εκπέμπω συχνότητες και να τον επηρεάζω. Γίνεται αυτό? Γίνεται. Γίνεται. Από εκεί και πέρα δεν σου συμφέρει αυτό όμως. Δεν σου συμφέρει όμως. Γιατί ό,τι κάνεις θα γυρίσει σε σένα. Μπορεί προσωρινά να νιώθεις ότι έχεις... Υπάρχουν παιδιά
που μη μπορώντας να πάρουν θετική ενέργεια, μαθαίνουν να πάρουν αρνητική ενέργεια. Και προτιμούν να τους μαλώσεις παρά να είσαι αδιάφορος. Και θα κάνουν ό,τι μπορούν να σε ενοχλήσουν. Και μεγαλώνουν και είναι παιδιά 40 χρόνων και συνεχίζουν να κάνουν το ίδιο πράγμα. Και με το 80 χρόνων και συνεχίζει με το ίδιο πράγμα. Δηλαδή, ό,τι μπορούν να βεβαιώσουν, γιατί αν σε ενοχλώ, με αγαπάς. Κάπως έτσι είναι. Ή αν σε ενοχλώ, είμαι δυνατός, όπως είπες, είμαι παντοδύναμος. Και ας κάνουμε την άσκηση. Έχει αρκετή διάρκεια. Μπορεί να επιλέξει αν θέλετε να κάνετε ξαπλωτό ή καθιστό. Αλλά μείνετε ξύπνια. Okay. Το θεωρώ αυτό μια σημαντική άσκηση για να συνειδητοποιήσουμε η δική μας συμμετοχή στην αμοιβαία δημιουργία της πραγματικότητας που έχουμε με τις άλλες ψυχές που υπάρχουν γύρω μας. Δεν έχει σαν στόχο η άσκηση αυτή να νιώθουμε ένοχη ή να νιώθουμε ότι φταίμε εμείς. Είναι μια συνδημιουργία που γίνεται για την εξέλιξή μας. Δεν υπάρχει καμία ενοχή, κανένα λάθος, καμία αυτοαπόρρεψη. Είναι απλώς το κλειδί της ελευθερίας. Αν θέλω να αλλάξει αυτό που βλέπω στο καθρέφτη, υπάρχει μόνο ένας τρόπος. Και να αλλάξω εγώ που καθρεφτίζομαι στο καθρέφτη. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Αν η ζωή είναι καθρέφτης, τότε η δύναμη που έχω είναι η δική μου μεταμόρφωση. Πάλι όμως υπάρχουν πολλές φορές που το μάθημά μου εκτός από δική μου μεταμόρφωση είναι να εκπέμβω στους άλλους μια πιο σταθερή θέση γύρω από τι χρειάζομαι, τι αξίζω και τι περιμένω από αυτούς. Δηλαδή δεν μας εμποδίζει να ζητήσουμε αλλαγή συμπεριφορά από τους άλλους. Αλλά αν ζητάμε συνέχεια αλλαγή συμπεριφοράς, και βλέπουμε ότι δεν γίνεται. Και αν βλέπουμε ότι όμοιο πρόβλημα έχουμε με πάνω από ένα-δύο άτομα, ότι πρέπει να βγάλουμε το συμπέρασμα ότι κάποιο καθρέφτισμα γίνεται. Και ότι το κλειδί της ευτυχίας μου είναι να βρω τι φοβάμαι ή τι κάνω που μπορεί να καθρεφτίζεται εδώ. Κοιτάξτε η σελίδα 30 στα χαρτιά σας, όπου έχετε χώρο εδώ να σημειώσετε μερικές από τις πεπιθήσεις που δημιουργούν αυτά τα κομμάτια του αυτού μας που καθρεφτίζονται και τη δυνατότητα να γράφετε αντίθετες θετικές πεπιθήσεις που θα σας απελευθερώσουν. Έχουμε βάλει εδώ, έχουμε χωρίσει το χαρτί στις διάφορες μορφές καθρεφτίσματος. Η συμπεριφορά μας, οι φοβίες μας, ότι περιμέναμε μια τέτοια συμπεριφορά, ότι δεν αξίζω, ή συμπεριφέραμε προς εμένα έτσι, ή θα ήθελα να συμπεριφέραμε έτσι, ή μου θυμίζει τα παιδικά χρόνια, ή παίζω κάποιο ρόλο εδώ, ή καθρεφτίζονται οι προσκολήσεις μου, ή οι ανοχές μου, ή η κριτική μου, ή οι εσωτερικές μου συγκρούσεις, ή ότι δεν επικοινωνώ, ή ότι χρειάζομαι το πρόβλημα. Και γράφουμε αριστερά εδώ την αρνητική πεποίθηση που με δεσμεύει με αυτό το κομμάτι του αυτού μου και δεξιά τις θετικές πεποίθησεις που θα με απελευθερώσουν από αυτό το κομμάτι του αυτού μου που καθρεφτίζεται εδώ. Τότε δεν θα το κάναμε αυτό τώρα, σας το αφήνω αυτό να το σκεφτείτε. Ποια πεποίθηση χρειάζομαι να αλλάξω για να απελευθερωθώ από το μέρος του εαυτού μου που καθρεφτίζεται στην συμπεριφορά του άλλου. Απλώς από ενδιαφέρον να ρωτήσω για το κάθετη και σηκώσει το χέρι σας αν βρήκατε ότι σε κάποιο βαθμό αυτό το έχετε μέσα σας. Πόσοι βρήκατε ότι
συμπεριφέρεστε και εσείς με όμοιο τρόπο κάποιες στιγμές. Σηκώστε χέρια. Είναι ενδιαφέρον αυτό. Πόσοι βρήκετε ότι νιώθετε κίνδυνο για κάτι, η αξία, ασφάλεια, ελευθερία για κάτι. Αυτό μάλλον οικομενικό είναι, αλλιώς δεν θα μας ενοχλεί. Είναι κανένας που βρήκε ότι έχει κατεντήσει να περιμένει αυτή την συμπεριφορά πια. Ότι έχει γίνει πάγιο μέσα στο νου του. Περιμένω έτσι, ότι έτσι θα είναι. Και είναι σημαντικό να σπάσετε αυτό. Είναι κανένας που βρήκε ότι ένα μέρος του αυτού του νιώθει ότι δεν αξίζει κάτι καλύτερο. Okay. Είναι σημαντικό να αλλάξει αυτό οπωσδήποτε. Είναι κανένας που βρήκε ότι συμπεριφέρεται προς τον ίδιο τον αυτό του με αυτό το τρόπο. Okay. Σημαντικό και αυτό. Είναι κανένας που θα ήθελε να συμπεριφερθεί με τον τρόπο αυτό κάτι καιρούς. Όχι. Εντάξει. Πόσοι βρήκετε ότι σας θυμίζουν παιδικά βιώματα, ότι είναι μια επανάληψη των παιδικών βιωμάτων. Και αυτό είναι αρκετό, αρκετό συνηθισμένο. Πόσοι βρήκετε ότι παίζετε κάποιο ρόλο που μπορεί να λειτουργήσει εδώ σαν καθρέφτισμα, ο άλλος να καθρεφτεί το ρόλο που παίζετε. Τι ρόλους, σκέφτεστε κάποιο ρόλο? Θύμα. Θύμα, okay. Άλλο ρόλο που είδετε, το σωστό. Όλοι εκνευρίζονται με το σωστό. Άλλο ρόλο που παίζετε, του δυνατού. Okay. Έχω δει παραδείγματος χάρη με το ρόλο του δυνατού, και αν κάποιος το παίζει πάρα πολλά χρόνια, οι άλλοι μετά όταν έχει ανάγκη αυτός που έχει παίξει αυτό το ρόλο δεν μπορεί να καταλάβουν ότι έχει ανάγκη. Ό,τι και να πει, είναι έτοιμο θάνατος. Δεν το βλέπουν. Δεν μπορούν να το καταλάβουν γιατί έχει δημιουργήσει αυτό το ρόλο. Και απορεί γιατί δεν με βοηθάνε, γιατί δεν με στηρίζουν. Αλλά αυτός ο ρόλος έχει ακινητοποιήσει τους άλλους, δηλαδή, με κάποιο τρόπο. Να πω κάτι σε αυτό. Μπορεί και οι άλλοι να σε έχουν βάλει σε αυτό το ρόλο. Οκ, okay, αλλά το θέμα είναι ότι να μην το παίξω. Μην το παίξω. Οι άλλοι μπορεί να το κάνουν αυτό, αλλά δεν είναι ανάγκη εγώ να το παίξω. Εσείς μπορεί να με βάλετε στο ρόλο του δασκάλου, αλλά είναι για μένα να το παίξω ή όχι. Όχι, εγώ έχω ένα πρόβλημα, επειδή είμαι γιατρός. Οι άλλοι όλοι μου λένε τα προβλήματά τους, όταν εγώ αρρωστήσω. Δεν μου δίνει κανείς σημασία. Κατάλαβα. Δέχεσαι να σου δώσουν σημασία. Ναι. Δέχεσαι να έχεις αδυναμία. Ναι. Να δείχνεις την αδυναμία σου και την ανάγκη σου. Ή κάποιο μέρος του αυτού σου δεν το θέλει πολύ. Πάρα γνώσεις. Μπορεί να έχω απέραντες γνώσεις και να αρρωστήσω. Τι σχέση έχει η γνώση με την αρρώστηση? Δεν μπορώ να πω το πρόβλημά μου, λέω εντάξει, εσύ δεν χρειάζεται. Οκ, κοίταξε, αν ο άλλος δεν μπορεί, δεν μπορεί, αλλά πρέπει να ψάξεις μέσα στον εαυτό σου, αν υπάρχει κάποιο μέρος του εαυτού σου που νιώθει λίγο άβολα με το να πεις την αδυναμία σου, το πρόβλημά σου και να δεχτείς βοήθεια. Αν δεν υπάρχει, εντάξει. Οι άλλοι σε βάζουν σε αυτό το ρόλο. Αρκεί να μην συμμετέχεις εσύ. Το έχω αυτό και δεν θέλω να ενοχλώ τον άλλον. Οκ. Τότε και αυτό είναι ένας ρόλος. Σκέψου το. Είναι κανένας που βρήκε ότι έχει προσκολήσεις εδώ. Μάλλον κανένας που βρήκε ότι δεν έχει προσκολήσεις εδώ. Γιατί όλοι κάποια προσκόλληση θα έχουμε. Ξέραμε ότι υποφέρεμε όταν κινδυνεύουν οι προσκολήσεις. Είναι δεδομένο αυτό. Προς να δούμε ποια προσκόλληση είναι αυτή και αν μπορούμε την κάνουμε προτίμηση. Ενοχές. Κανείς που βρήκε ότι καθρεφτίζονται οι ενοχές. Okay. Αυτό θα θέλετε να δουλέψετε. Okay. Κανείς που βρήκε ότι καθρεφτίζεται η κριτική μας, ότι κρίνουμε αυτό το πράγμα. Σίγουρα. Είναι κανένας που βρήκε εσωτερικές συγκρούσεις εδώ. Okay. Κανένας που βρήκε ότι ίσως θα μπορούσε να επικοινωνήσει καλύτερα και ίσως θα βοηθούσε αυτό. Okay. Και το μεγάλο ερώτημα είναι κανένας που δεν μπορούσε να φανταστεί τον άλλο να συμπεριφέρεται όπως χρειαζόμαστε. Δεν μπορούσε να το φανταστεί.
Και είναι κανένας που μπορούσε να το φανταστεί, αλλά ένιωσε άβολα με την θετική συμπεριφορά. Εσύ, Κατερίνα? Όχι. Οκ. Καμία ερώτηση? Κάτι που θέλετε να ρωτήσετε ή να μοιραστείτε μαζί μας επάνω σε αυτή την άσκηση? Ναι, Χριστίνα. Πάνω σε αυτό το θέμα. Λίγο πιο δυνατά. Πάνω σε αυτό το θέμα, η άσκηση προχώρησε πολύ καλά και με το άτομο, δηλαδή από ότι είναι αρνητικό το άτομο αυτό στην πραγματικότητα, τώρα προχώρησε περισσότερο από όσο εγώ μπορούσα να... Okay. Δηλαδή, αυτό λίγο εξάφνιασε. Okay, ενδιαφέρον αυτό. Πάλι στην παλιά μου πεποίθηση το να μην περιμένω για μένα, το δεν αξίζω να έχω κάτι. Okay, βρήκες όταν φαντάστηκες ότι ήταν άψογος μαζί σου, ναι. Δημιουργήθηκε η αμφιβολία, η συνειδητοποίηση στην αμφιβολία, αν αξίζεις κάτι τόσο καλό. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Σημαντική συνειδητοποίηση. Και να την αλλάξεις. Να το δουλεύω, να κάνει η EFT, να κάνει εντόνα, ναι, και να κάνει οραματισμό ότι δέχεσαι και απολαμβάνει αυτή την πολύ καλή συμπεριφορά. Ναι. Και την αξίζει. Άλλο. Ναι. Εγώ θέλω να πω ένα συμπληρωματικό. Εγώ έχω παραιτηθεί να περιμένω. Δεν κάνω καμία προσπάθεια. Έχω πολλές φορές μια απάθεια και έχει αλλάξει η συμπεριφορά του και έρχεται πιο κοντά. Okay. Φοβάμαι όμως ότι αν τον πλησιάσω εγώ, ότι θα αρχίσω να πληγώνομαι πάλι. Είμαι βολεύει που έχω αυτή την απόσταση. Τρει, η παρέτηση αυτή... Πολλά χρόνια, είδες πόσα χρόνια είμαι κοντά σου. Ότι αυτή η παρέτηση είναι... Υπάρχουν δύο μορφές παρέτησης. Υπάρχει η παρέτηση που έρχεται με... λίγο νερό. Με την υπέρβαση. Και υπάρχει η παρέτηση που έρχεται από το πλήγωμα. Το πήρα απόφαση, λέω πια. Ναι. Θα πήρα καλά, δεν μιλάω. Ναι, αλλά περιέχει ακόμα, όπως το εκφράζεις, το φόβο μήπως ξαναπληγωθείς. Ναι. Τότε είναι πιο πολύ μια αμυντική θέση η παρέτηση αυτή. Ναι. Όμως τον βιώνεις και μπορείς να μετατρέψεις αυτή την θέση από μια θέση αμυντική σε μια θέση υπέρβασης, ότι όντως μπορείς να μην περιμένεις τίποτα από τον άλλον και μπορείς όμως να ανοίγεσαι προς τον άλλον χωρίς να περιμένεις τίποτα. Γιατί με πειράζει που δεν είμαι κοντά του. Ναι, δηλαδή άλλο να... Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πειράζει από μακρύς, δεν το έχω, δηλαδή δεν το κάνω πια, δεν το κάνω χωρίς τίμημα αυτό. Άλλο να μην περιμένω κάτι και άλλο να μην ανοίγομαι. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Μπορώ να ανοίγομαι απόλυτα χωρίς να χρειάζομαι τίποτα. Και μπορεί να είμαι όχι ανεκτός. Ναι. Και μπορεί να μην είμαι ανεκτός και να χρειάζομαι πολλά. Δηλαδή να μην μπεδέψουμε το άνοιγμα με την εξάρτηση ή με την προσδοκία. Ότι το κλειδί εδώ είναι αν μπορείς να ανοίγεσαι χωρίς να χρειάζεσαι κάτι. Με βοηθάει πάρα πολύ που δεν χρειάζομαι πια τίποτα. Ωραία. Αυτό είναι. Όχι. Το έκανες από πόνο και τώρα να συνεχίζεις αυτό, να μην χρειάζεσαι τίποτα, αλλά τώρα να ανοίγεσαι. Μεγάλο πράγμα είναι αυτό. Και να τώρα να ανοίγεσαι. Νιώθω πιο δυνατή. Ναι, έτσι.